Καλησπέρα από την κοιλάδα των Αγίων Αναργύρων. Είμαι ο Πέτρος Χατζηλίας, γυμναστής και personal trainer, και μαζί μας είναι η Ζανέτα Παρίσι, γυμνάστρια και personal trainer επίσης. Καλησπέρα, Ζανέτα. Καλησπέρα, Πέτρο. Πώς είμαστε σήμερα? Σήμερα, Ζανέτα, έχουμε πολύ διάθεση και όρεξη για γυμναστική. Αυτό είναι πάρα πολύ ευχάριστο. Γι' αυτό λοιπόν και εμείς κάθε εβδομάδα θα είμαστε μαζί σας, δίνοντάς σας μικρά tips για εναλλακτικές μορφές άσκησης. Τι θα παρουσιάσουμε, Ζανέτα, σήμερα? Σήμερα λοιπόν θα δείξουμε απλές μορφές εκγύμνασης, ξεκινώντας από βασικές ασκήσεις μυϊκής ενδυνάμωσης, πρωτίστως με το βάρος του σώματος και στην πορεία με βοηθητικά όργανα. Το βοηθητικό όργανο που θα χρησιμοποιήσουμε σήμερα είναι το λάστιχο γυμναστικής. Ένα λάστιχο γυμναστικής μπορούμε να το προμηθευτούμε από το εμπόριο και η τιμή του κυμαίνεται από 10 έως 20 ευρώ και εξαρτάται από τα χαρακτηριστικά του και την ποιότητα των υλικών. Θα ξεκινήσουμε με μια βασική άσκηση με την οποία θα γυμνάσουμε τα πόδια μας. Η άσκηση αυτή ονομάζεται ημικάθισμα ή διαφορετικά squat. Θα δείξουμε στη Ζανέτα ποια είναι η βασική τεχνική, έτσι ώστε και να γυμναστούμε αποδοτικά, αλλά και να κάνουμε πρόληψη στα γόνατα και στη μέση μας. Η αρχική θέση απαιτεί να έχουμε ανοιχτά τα πόδια μας, περίπου στο άνοιγμα της λεκάνης ή στο άνοιγμα των ώμων μας. Από εκεί και πέρα είναι πάρα πολύ σημαντικό να έχουμε σφιχτή τη ράχη μας και σφιχτούς τους κοιλιακούς μας. Οι ώμοι μας πρέπει να είναι κάτω, έτσι ώστε να έχουμε χαλαρό τον αυχένα μας και οι ομοπλάτες μας πίσω ενωμένες. Τώρα θα χρειαστεί να μεταφέρουμε το βάρος μας και να κατεβούμε αργά προς τα πίσω, προσπαθώντας πάντα να έχουμε την κνήμη μας κάθετη στο έδαφος, έτσι ώστε να έχουμε τα γόνατα στη σωστή γωνία. Για να κάνουμε έναν έλεγχο ότι τα γόνατά μας διατηρούνται στη σωστή γωνία, μπορούμε να ρίξουμε το βλέμμα μας κάτω και να κοιτάξουμε να μην προεξέχουν τα γόνατα από τις μύτες των ποδιών. Θα ανεβούμε αργά επάνω. Θα σας δείξουμε τη λανθασμένη επανάληψη, όπου είναι και πάρα πολύ συνηθισμένη, κατά την οποία καθώς μεταφέρουμε το βάρος και κατεβαίνουμε προς τα κάτω, τα γόνατα προεξέχουν και έτσι υπάρχει μεγάλη φορτίωση στην άρθρωση. Να ανεβούμε πάνω. Το επόμενο σημείο που έχουμε να προσέξουμε όταν κάνουμε ένα ημικάθισμα είναι η θέση που έχει η ράχη μας. Είναι πολύ σημαντικό, όπως είπαμε νωρίτερα, να είναι οι ομοπλάτες μας ενωμένες και να έχουμε σφίξει καλά τους ραχαίους μας και την κοιλιά μας. Τώρα, εκτελώντας ένα κάθισμα, θα δείχνουμε σιγά σιγά τη σωστή θέση που πρέπει να έχει τοποθετηθεί η σπονδυλική μας στήλη. Η ράχη μας πρέπει να είναι στην ευθεία, το κεφάλι μας πρέπει να είναι ψηλά, το πηγούνι ψηλά και το βλέμμα μας στον ουρανό. Με αυτόν τον τρόπο διατηρούμε σφιχτή τη ράχη και έτσι δεν έχουμε επιβαρύνσεις στη σπονδυλική μας στήλη. Το πιο συνηθισμένο λάθος είναι ότι όταν κατεβαίνουμε πολλές φορές ρίχνουμε το βάρος προς τα μπροστά και δημιουργείται μια κύφωση στη ράχη μας. Όταν εκτελούμε με αυτόν τον τρόπο η επιβάρυνση είναι υψηλή, οπότε και θα πρέπει συνεχώς να είμαστε πίσω με ενωμένες ομοπλάτες και το κεφάλι ψηλά. Ωραία. Κατά διαστήματα βέβαια θα χρειαστεί, καθώς εκτελούμε το κάθισμα, να ρίξουμε το κεφάλι κάτω και να ελέγξουμε και τα γόνατά μας, έτσι ώστε να μην προεξέχουμε από τις μύτες των παπουτσιών μας. Η επόμενη άσκηση που θα δείξουμε με τον Πέτρο είναι μια άσκηση που γυμνάζει τα χέρια και στη συνέχεια θα δείξουμε μια συνδυαστική άσκηση αυτής όπου συμμετέχουν πόδια και χέρια. Χρησιμοποιούμε λοιπόν το βοηθητικό εξοπλισμό, τα λάστιχα αντίστασης. Αποτελούνται από δύο λαβές όπου εφαρμόζονται στα χέρια ή στα πόδια, καθώς και το κύριο μέρος του όπου διαμορφώνει το επίπεδο αντίστασης. Ανάλογα με το χρώμα που θα επιλέξουμε, μπορούμε να αλλάξουμε την αντίσταση στο λάστιχό μας. Έτσι κάθε εταιρεία βγάζει τα δικά της χρώματα, όπου αντιστοιχούν σε μία επιβάρυνση. Εμείς σήμερα θα χρησιμοποιήσουμε το γαλάζιο λάστιχο, το οποίο έχει μία μέτρια επιβάρυνση. Πάμε να δείξουμε λίγο τις κάμψεις δικεφάλου με τη βοήθεια του λάστιχου. Αρχικά, ανοίγουμε τα πόδια μας στο άνοιγμα της λεκάνης. Στη συνέχεια τοποθετούμε το λάστιχο κάτω από τα πόδια. Πολύ ωραία. Προσπαθούμε να έχουμε ίση κατανομή του βάρους και ίση κατανομή στις αντιστάσεις. Σηκώνουμε λίγο δεξιά-αριστερά, παίζοντας. Πολύ ωραία. Προσέχουμε να έχουμε ραχαίους τεντωμένους, ομοπλάτη προς το κέντρο, έξω το στήθος, κοιλιακούς κρατημένους και το κεφάλι στην προέκταση του αυχένα. Στη συνέχεια γυρίζουμε τις λαβές κοιτώντας προς τα μπροστά, κρατώντας τους αγκώνες κοντά στα πλευρά. Εδώ εκτελούμε κάμψεις μέχρι την ομική ζώνη. Και κατεβάζω. Στο δύσκολο μέρος της άσκησης εκπνέω και στο εύκολο εισπνέω.
Έκπνοη, εισπνοή, κοιτάω μπροστά το βλέμμα μου. Πολύ ωραία. Αυτό που πρέπει να προσέξουμε είναι να μην μας φύγουν οι αγκώνες από τα πλευρά κρατώντας κλειστή λαβή και να μην κάνουμε άνοιχτη λαβή. Ιδιαίτερη έμφαση πρέπει να δώσουμε στη μεταφορά βάρους λίγο προς τα δάχτυλα των ποδιών για να κρατήσουμε την ισορροπία μας και όχι προς τα πίσω. Δείξε μας μια σωστή εκτέλεση. Έκπνοη, εισπνοή. Με το βάρος του σώματος λίγο προς τα δάχτυλα, κρατώντας τη ράχη ήσυχα. Πάμε λίγο και το λάθος. Με τη μεταφορά βάρους πίσω δεν θέλουμε για να μην επιβαρυνθεί η οσφυϊκή μας μοίρα στη μέση. Για να αυξήσουμε λίγο την επιβάρυνση της άσκησης, προσθέτουμε συνδυαστικά πόδια και χέρια. Ο Πέτρος θα μας δείξει λίγο πώς εκτελούμε ημικάθισμα με κάμψεις δικεφάλου με το λάστιχο. Προσθέτουμε λεκάνη λίγο προς τα πίσω, στήθος μπροστά και βλέμμα, κλειστοί αγκώνες και βάρος και στα δύο πόδια. Ωραία. Κρατάμε σφιχτούς κοιλιακούς, άνοιξε τη ράχη, ομοκλάτη. Πολύ ωραία. Και λαβές προς την ομική ζώνη. Κλειστή λαβή. Οι τελευταίες ασκήσεις που θα δείξουμε θα γίνουν με το βάρος του σώματος και με την χρήση των βράχων ως βοηθητικά όργανα. Θα ξεκινήσουμε με μια βασική άσκηση για τα πόδια, που είναι οι προβολές των ποδιών. Η Ζανέτα τώρα θα τοποθετήσει το πόδι της σε ένα ψηλότερο σημείο από το επίπεδο του εδάφους. Στην προκειμένη περίπτωση θα χρησιμοποιήσουμε το βράχο. Θα πλώσουμε το πόδι μακριά. Πρέπει να υπάρχει ένας βοηθός για αυτή την άσκηση. Καλό θα ήταν να υπάρχει κάποιος βοηθός. Θα κάνει ένα μικρό αλματάκι μπροστά. Πολύ ωραία. Τοποθετούμε τα χέρια στη μέση μας και σφίγγουμε πάντα τους κοιλιακούς και τους ραχαίους μας. Από αυτή τη θέση θα μεταφέρουμε το βάρος και τη λεκάνη αργά-αργά προς τα κάτω και θα εκτελέσουμε τις προβολές μας. Αυτή είναι μια πάρα πολύ καλή άσκηση, η οποία γυμνάζει το πόδι στο σύνολό του, τους τετρακεφάλους, αλλά πάρα πολύ και τους γλουτιαίους μας. Μπορούμε να εκτελέσουμε 3 σετ σε κάθε πόδι από 12 επαναλήψεις. Διατηρούμε πάντα το βλέμμα μας ψηλά για να έχουμε τη ράχη μας σφιχτή και τη σπονδυλική στήλη μας στη φυσική της θέση. Τώρα θα περάσουμε σε μία άσκηση για τον κορμό και κυρίως για την πάνω επιφάνεια του θώρακα, όπου θα εκτελέσουμε σε γωνία κάποια push-ups πάνω στο βράχο. Η Ζανέτα θα τοποθετηθεί πάνω στο βράχο, θα τοποθετήσει τα χέρια της. Αυτό που πρέπει να φροντίσουμε είναι ότι τα χέρια πρέπει να είναι 1 με 2 παλάμες πιο ανοιχτά από το άνοιγμα των ώμων. Να δείξουμε λίγο το άνοιγμα των ώμων που είναι εδώ, κλειστή λαβή. Εμείς θέλουμε 2 παλάμες πιο ανοιχτά. Τα πόδια μας θα πάνε πίσω και μπορούμε να ανοίξουμε λίγο πόδια. Και είναι πολύ σημαντικό να φέρουμε τον κορμό μας σε σανίδα. Να σφίξουμε δηλαδή τη ράχη μας και την κοιλιά μας. Στα push-ups γυμνάζουμε πάρα πολύ και τους κοιλιακούς και τους ραχαίους μας σταθεροποιητικά. Τώρα, αργά-αργά η Ζανέτα θα λυγίσει αγκώνες και θα μεταφέρει το βάρος προς τα κάτω και θα ανέβουμε προς τα πάνω. Αυτό που είναι πολύ σημαντικό είναι οι ώμοι μας με τους αγκώνες να έρθουν στην ίδια ευθεία, να σταματήσουμε σε αυτό το επίπεδο και να ανεβούμε επάνω. Το δούμε ακόμη μια φορά. Μία παραλλαγή στη συγκεκριμένη άσκηση για κάποιον ο οποίος έχει αδύναμα άκρα ή ακόμη για κάποιον υπερήλικα ο οποίος ανεβαίνει στην κοιλάδα και κάνει τον περίπατό του εδώ, είναι η μεταφορά του βάρους μας έτσι ώστε να κάνουμε πιο εύκολη την αντίσταση, δηλαδή το βάρος που σηκώνουμε. Μεταφέροντας τα πόδια μπροστά όπως μετέφερε εδώ η Ζανέτα, το βάρος μας είναι μικρότερο και μπορούμε να συνεχίσουμε να εκτελούμε push-ups. Έτσι η αντίσταση είναι χαμηλότερη και μπορεί οποιοδήποτε να εκτελέσει αυτή τη γωνία. Για να κάνουμε την άσκηση ακόμη πιο ελαστική, μπορούμε να έρθουμε στο διπλανό βράχο, ο οποίος είναι πιο ψηλός, να ξανατοποθετήσουμε τα χέρια μας ανοιχτά, λίγο πιο ανοιχτά από το άνοιγμα των ώμων και να εκτελέσουμε εδώ σε διαφορετική γωνία, όπου μεταφέρουμε λιγότερο βάρος από τον κορμό μας. Σας ευχαριστούμε πολύ που μας παρακολουθήσατε. Ανανεώνουμε το ραντεβού μας για το επόμενο επεισόδιο, όπου Πέτρο τι θα δείξουμε? Την επόμενη φορά λοιπόν, Ζανέτα, θα παρουσιάσουμε ένα καινούριο πρόγραμμα γυμναστικής, το οποίο ονομάζεται Kettlebell και είναι ένα πρόγραμμα με το οποίο θα γυμνάσουμε όλο μας το σώμα. Πολύ ωραία. Από τον Πέτρο Χατζηλία λοιπόν και τη Ζανέτα Παρίσι. καλή γυμναστική!